Γεια σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε ένα παιχνίδι το οποίο νομίζω το ξέρετε, είναι και στο ίντερνετ. Το παιχνίδι ονομάζεται Friday Night Funkin' Remix στο Roblox. Δεν θα το παίξω στο Google γιατί στο Google θα μου κολλάει, δεν ξέρω, δεν έχω δυνατό υπολογιστή για να μην μου κολλάει. Έχω ξαναπαίξει στο game. Οκ. Μέχρι να φορτώσει εμείς θα παίξουμε λίγο με τα βελάκια. Εδώ. Όχι. Δεν πειράζει. Λοιπόν, έχω και voice chat, αλλά όχι, καλύτερα να μην το βγάλω. Λοιπόν, δεν θα παίξουμε θα παίξουμε μία και μετά θα παίξουμε solo. Για να μην παραπονιόμαστε. Και όχι, δεν έχει μπει. Απλά έχει κάτσει. Εντάξει. Λοιπόν, πάμε εδώ. Πάμε τώρα εδώ. Θα κλείσω το μικρόφωνο για να ακούτε. Ναι, έχω μόνο το boyfriend. Άντε να βάλω το boyfriend. Και θα βάλω εδώ 200. Και θα σβήσω μηδενικό. Ωραία. On και on. Ωραία. Εδώ πέρα. Τώρα διαλέγουμε ό,τι γουστάρουμε. Ναι, εδώ δεν έχω κάτι. Λοιπόν, πρώτα για ευκολία λέω να παίξω το πρώτο που είναι αυτό εδώ. Για να το μάθουμε λίγο. Ωραία, κλείνω το voice chat, κλείνω τη φωνή. Ελπίζω να το ευχαριστηθείτε. Three, two, one, go! Αυτό είναι το τραγούδι. Δεν ξέρω τώρα άμα το ακούσατε, γιατί εγώ δεν το άκουσα, απλά πατάγα τα βιλάκια. Για να παίξουμε ένα άλλο. Λέω να παίξουμε αυτό. Ωραία, κλείνω voice chat. Κλείνω. 3, 2, 1. People
ήταν το τραγούδι. Λοιπόν, θα παίξουμε 5 παιχνίδια. Μέχρι στιγμής έχουμε παίξει 2. Ωραία. Δεν θα παίξουμε όμως από τέτοια. Θα παίξουμε αυτό, γιατί πιστεύω... Πιστεύω το έχω. 3, 2, 1, go! Okay. Αυτό είναι το τραγούδι. Τώρα στην αρχή, όταν στη μέση που πήγε να τελειώσει, με δυσκόλεψε λίγο γιατί είχε πολλά βελάκια και συγγνώμη, τα πάταγα στην τύχη επειδή δεν μπορούσα λίγο να το κάνω, οπότε λοιπόν πάμε στο επόμενο, πάμε στο νέο, αυτό εδώ, στο Friday Night Funkin', 3, το νέο, 2, 1, πάμε. go!
Ωραία, νομίζω έχουμε μείνει μάλλον τελευταίο και πιστεύω είναι πολύ καλή ιδέα αυτό. Αυτό θα βάλω. Ελπίζω να σας αρέσει τώρα και πάμε. 3, 2, 1, go! Λοιπόν παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Άμα σας άρεσε κάντε ένα like και γράψτε στα σχόλια άμα ήμουν καλός ή όχι. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για τους εγγραμμένους που μου δίνετε. Τα λέμε. Γεια σας.